Πάμε. Ο στόχος είναι απλώς μία λέξη. Πώς να δημιουργείς την πραγματικότητα. Ο στόχος είναι απλώς μία λέξη, μία σκέψη, ένα όνομα που δίνω σε κάποιο φαινόμενο, κάποιο γεγονός. Το μονοπάτι προς την επίτευξη δεν υφίσταται στην πραγματικότητα. Δεν υφίσταται. Είναι μία ψευδέστηση, γιατί όλα απλώς συμβαίνουν και γίνονται αντιληπτά από την προσοχή μου. Οι στόχοι υπήρχαν επειδή η προσωπικότητά μου ιδιοποιήθηκε για τον εαυτό της αυτό που απλά συνέβαινε. Όλα συνέβαιναν ανεξάρτητα από την προσωπικότητα μου. Όπως η βροχή, όπως ο άνεμος. Αλλά ακόμα και εδώ η προσωπικότητα μπορούσε να πει εγώ προκάλεσα τη βροχή, εγώ άλλαξα το καιρό. Αλλά απλώς έτσι είναι. Ο εγκέφαλος μας εξηγεί τα πάντα. Να θυμάσαι στη ζωή σου. Τα πράγματα έγιναν ακριβώς όπως τα σχεδίαζες ή μήπως λάμβανες αυτό που επιτιμούσες με κάποιον άλλο μη προγραμματισμένο τρόπο. Είχες μήπως στόχο να γεννηθείς? Όχι. Αλλά γεννήθηκες και μάλιστα κλείστηκες ασυνείδητα μέσα σε αυτή την προσωπικότητα, μέσα στο νου σου, σαν σε φυλακή η συνείδησή σου. Ενώ όλα υπάρχουν απλώς, αρχίζουν και τελειώνουν και η προσωπικότητα σου τα ιδιοποιήθηκε, τότε υποφέρει. Η προσωπικότητα όλα αξιολογεί. Για την προσωπικότητα υπάρχει τραγωδία, υπάρχει ευτυχία κτλ. Αν μπορείς να το καταλάβεις αυτό, σημαίνει ότι είσαι πριν από την αξιολόγηση. Οι αξιολογήσεις είναι απλώς πληροφορίες. Για τη συνείδηση σου όλη η εμπειρία είναι ουδέτερη, όπως το ότι πέρασε ένα αυτοκίνητο. Έτσι και η προσωπικότητα σου και τα γεγονότα γύρω από αυτήν απλώς συμβαίνουν. Δεν υπάρχει κανένας ελεγκτής. Σήμερα είμαι εδώ, αύριο είμαι εκεί. Αλλά δεν οικειμοποιούμε τίποτα, γιατί ποιο είναι το νόημα? Δεν υπάρχει το νόημα. Γιατί να μετατοπίζω την εστίαση της προσοχής μου σε άχρηστες πληροφορίες, σε σκουπίδια, όταν παράλληλα έχω θεϊκή φύση και μπορώ να γνωρίζω τον νέο εαυτό μου μέσα από αυτό το κόσμο κάθε δευτερόλεπτο. Κοιτάζω τον Ιησού, πώς ζούσε, τι έκανε. Μετέτρεπε το νερό σε κρασί, περπατούσε πάνω στο νερό, ανέστησε νεκρούς κτλ. Αυτός που δεν υποτάσσεται στους νόμους της λογικής, της φυσικής, της χημείας, αλλά κήρυτε τον Θεό κυριολεκτικά, πρακτικά, όχι με τη φιλοσοφία. Έδειχνε ότι ο κόσμος δεν μπορεί να περιορίσει αυτόν που τον συνειδητοποιεί. Αυτός που είναι μέσα σας είναι μεγαλύτερος από αυτόν που είναι στον κόσμο. Είναι διαθέσιμο να έχω επίγνωση χωρίς όρια, απλώς και μόνο λόγω του δικαιώματος της σωτηρίας, εξαιτίας της αγάπης του Θεού προς μένα. Επειδή απλώς γεννήθηκα άνωθεν, επειδή ο Ιησούς. Μπορώ να έχω επίγνωση της θεϊκής εμπειρίας, αλλά και της κοσμικής φυσικά. Και ο Ιησούς μας λέει ότι τα έργα που έκανε Ιησούς μπορούμε να κάνουμε και εμείς. Και οι Απόστολοι το έκαναν. Αυτή η πραγματικότητα είναι σαν όνειρο.
Μερικές φορές μάλιστα το όνειρο είναι πιο πραγματικό. Για τον εγκέφαλο μου, τώρα μιλάω για ένα υπερρεαλιστικό, συνειδητό όνειρο. Εκεί η πραγματικότητα είναι πιο καθαρή, πιο έντονη κτλ. Το όνειρο θα συμβαίνει είτε το θέλεις είτε όχι. Δεν μπορείς να ακυρώσεις το όνειρό σου. Μπορείς μόνο να αλλάξεις τη μορφή, την πλοκή του. Αν το συνειδητοποιήσεις αυτό, εσύ ορίζεις την πλοκή του ονείρου. Αν δεν το συνειδητοποιήσεις αυτό, η πλοκή θα ορίζει εσένα και δεν θα το προσέξεις καν. Αλλά μπορεί πάντα να αλλάξει τα όλα με τις αισθήσεις σου, και στο όνειρο και στην πραγματικότητα. Δεν εσύ είσαι η ύλη. Εσύ είσαι η συνείδηση που έχει επίγνωση του σώματος της, του χώρου, του χρόνου κτλ. Και βρίσκεσαι τροποντινά έξω από τον χρόνο και τον χώρο. Το λέμε εδώ και τώρα, όταν το νιώθουμε, αισθάνομαι. Εκεί όπου δεν υπάρχει χρόνος, ο χώρος είναι ενιαίος. Εσύ ως συνείδηση μπορείς να έχεις επίγνωση διαφορετικών μορφών εκδήλωσης του χώρου. Να ορίζεις συντεταγμένες. Όλα υπάρχουν ήδη. Αλλά αν κοιτάζεις τη διαδικασία μέσα στον χρόνο, υπάρχει κάποιος που μοιάζει να ορίζει την εικόνα με την αίσθηση. Με τον λόγο, με την πράξη, με την σκέψη. Εσύ αλλάζεις τη μορφή του χώρου. Όχι δημιουργήσεις την ύλη, αλλά να αλλάζεις τη μορφή του χώρου. Χωρίς να σκέφτεσαι με ποιον τρόπο θα συμβεί η υλοποίηση. Δεν εξαρτάται από εσένα, από να σκέφτεσαι με ποιον τρόπο θα συμβεί η υλοποίηση. Δεν αναρωτιέσαι πώς το νερό μετατρέπεται σε πάγο, για παράδειγμα. Δεν κοιτάς τη διαδικασία με απορία για το πώς θα είναι το αποτέλεσμα. Απλώς βάζεις το νερό στην κατάπτυξη και βγάζεις πάγο. Απλά μόνο γνωρίζεις το αποτέλεσμα. Και με αυτό, ακριβώς με αυτό, να αλλάξεις και τον χώρο. Μόνο να έχεις τη γνώση. Και για αυτό στον υλικό κόσμο, όπως βλέπουμε στις πράξεις του Ιησού, δεν υπάρχουν όρια. Τότε μπορείς να αλλάξεις τον χώρο χωρίς κανένα νόμο της φυσικής, της χημείας ή της λογικής. Όπως σε ένα συνειδητό όνειρο. Δεν υπάρχουν όρια, ξαναλέω, το ίδιο είναι. Οπότε συνειδητοποιούμε ότι δεν υπάρχουν όρια για τα θαύματα, για το καλό, για την αγάπη. Αν αρχίσεις να σκοτώνεις, απλώς θα εξαφανιστείς, γιατί σκοτώνεις μόνο τον εαυτό σου. Εκτός από εσένα δεν υπάρχει κανείς άλλος εδώ. Εκτός από εσένα και τον Θεό. Οποιαδήποτε στιγμή μπορείς να αφήσεις τα όλα στην άκρη και απλώς να συνειδητοποιείς η ζωή των ονείρων σου. Δωρεάν. Διαθέσιμο χωρίς να χάσεις τίποτα. Επειδή όλα ξεκινούν αόρατο. Ένα συναίσθημα που αισθάνεστε, χρειάζεται μόνο μία αίσθηση που αναπόφευκτα θα υλοποιηθεί. Απλώς να ξέρεις ότι είσαι ήδη αυτό.